Θα ξεκινήσω με δύο φράσεις που είχαν γράψει πέρσι οι μαθητές στην τελική γιορτή που είχαμε κάνει για το αλληλέγγυο σχολείο. Ένα κοριτσάκι 7 ετών έγραψε «Μου αρέσει που οι δάσκαλοι ήταν γελαστοί, ευγενικοί και μας μάθαναν πολλά πράγματα». Και ένα αγοράκι 5 χρονών δήλωσε ότι το σχολείο αυτό μου αρέσει γιατί είμαι ο εαυτός μου. Ας τα πάρουμε όμως από την αρχή. Η ιδέα για το αλληλέγγυο σχολείο γεννήθηκε πριν από περίπου 2 χρόνια. Ευχαριστώ. Όπου σε μια συνέλευση του Συλλόγου Εκπαιδευτικών Μεσσηνίας συζητούσαμε για τα προβλήματα που έχει το δημόσιο ελληνικό σχολείο. Δυστυχώς, υπάρχει μια κατεύθυνση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η εφαρμογή της οποίας θα σημάνει δυστυχώς τη διάλυση του δημόσιου δωρεάν σχολείου εδώ στην Ελλάδα. Υποχρηματοδότηση, η λογική κατάρτισης και όχι συνολικής μόρφωσης και γνώσης για τους μαθητές μας. Ένα σχολείο αγοράς, με λίγα λόγια. Αυτές είναι οι υποδείξεις της εργαλειοθήκης του ΟΑΣΑ. Παράλληλα με αυτό, εμείς οι δάσκαλοι δυστυχώς βλέπουμε από πρώτο χέρι τις επιπτώσεις της οικονομικής και κοινωνικής κρίσης που περνάει η χώρα μας τα τελευταία χρόνια και δυστυχώς το βλέπουμε μέσα από τα μάτια των μαθητών μας. Μαθητές οι οποίοι στερούνται βασικά υλικά αγαθά, μαθητές οι οποίοι έρχονται υποσιτισμένοι στα σχολεία μας, μαθητές που βιώνουν καθημερινά την αγωνία και το άγχος των γονιών τους, μαθητές που μένουν σε σπίτια όπου είναι 2 άνεργοι γονείς, μαθητές που βιώνουν το ρατσισμό σε οποιαδήποτε μορφή του και έκφρασή του στο σχολείο, περισσότερο τώρα από κάθε άλλη περίοδο. Και όλα αυτά σε συνδυασμό και με την πλήρη όμως απουσία κοινωνικού κράτους σε τούτη εδώ τη χώρα, δεν μας άφησε άλλο περιθώριο από το να δράσουμε. Κάπως έτσι λοιπόν γεννήθηκε η ιδέα του αλληλέγγυου σχολείου. Και τονίζουμε τη λέξη αλληλέγγυο, γιατί είναι μια εθελοντική όντως πρωτοβουλία, βασίζεται και στηρίζεται στην εθελοντική προσφορά, αλλά έχει σημασία γιατί της έχουμε προσδώσει ένα συγκεκριμένο χαρακτηριστικό. Βασικό της λοιπόν στοιχείο ζωτικό της είναι η ανάγκη της αλληλεγγύης, το να δείχνουμε την αλληλεγγύη μας σε ανθρώπους γύρω μας, σε ανθρώπους που το έχουν ανάγκη, σε περιόδους οικονομικής κρίσης και κοινωνικής κρίσης κυρίως. Θέλαμε λοιπόν να αποκτήσουμε, πέρα από όλα αυτά που είπαμε, μια επαφή πέρα από αυτού και με τους γονείς. Υπήρχε δηλαδή μια ανάγκη μας αρχικά να εκφράσουμε όλη την αγωνία μας με έναν πολύ διαφορετικό τρόπο και να έρθουμε σε επαφή με τους γονείς, τους οποίους τους στέλνουμε στο πλευρό μας. Αγωνιζόμαστε για το ίδιο πράγμα, αγωνιζόμαστε για τα παιδιά τους και τους θέλουμε αργούς στην προσπάθεια αυτή. Θέλουμε λοιπόν το αλληλέγγυο σχολείο να είναι και ένα κέντρο αγώνα από το οποίο θα ξεκινάνε δράσεις παράλληλα. Αυτή ήταν στην ουσία η φιλοσοφία του αλληλέγγυου σχολείου. Έτσι στήθηκε, έτσι ξεκίνησε. Έγινε ένα κάλεσμα πριν από 2 χρόνια στους εκπαιδευτικούς αρχικά του Συλλόγου της Μεσσηνίας. Ανταποκρίθηκαν με πάρα πολύ μεγάλη χαρά, πάρα πολλοί από αυτούς. Επίσης, να πω ότι υπήρχαν και φίλοι εθελοντές, άσχετα από το χώρο της εκπαίδευσης, οι οποίοι θέλησαν να συμμετάσχουν σε όλο αυτό, να συνδράμουν με τον τρόπο που μπορούσαν και να δώσουν όσο μπορούσαν από το χρόνο τους. Εγώ σας εξήγησα τη φιλοσοφία, η συναδέλφισά μου Ελευθερία θα σας αναφέρει κάποια πράγματα και περισσότερο διαδικαστικά και πώς το οργανώσαμε όλο αυτό, σε τι άξονες κινήθηκε και πώς συνεχίζουμε να το τρέχουμε για δεύτερη συνεχή χρονιά. Ευχαριστώ πολύ. Το σχολείο μας στεγάστηκε με πάρα πολύ αγάπη, ώστε να κάνει χαρούμενα και δημιουργικά τα απογεύματα των παιδιών, να τα εξοπλίσει με γνώσεις, να αναπτύξει το συλλογικό πνεύμα, την αυτοεκτίμηση, το σεβασμό, την αποδοχή του διαφορετικού, την αλληλεγγύη, την ελεύθερη έκφραση. Καθημερινά λειτουργεί από τις 5 μέχρι τις 8, 100 και πλέον εκπαιδευτικοί και φίλοι εθελοντές συμμετέχουν σε πάνω από 70 εργαστήρια και προσφέρουν δωρεάν αυτή τη στιγμή σε πάνω από 250 μαθητές της πόλης. Μαθήματα που καλύπτουν τις αυξημένες μορφωτικές ανάγκες των μαθητών σε μια εποχή κρίσης. Κάποια από τα εργαστήριά μας αυτά
Είναι το «Ανακαλύπτω την πόλη μου», θεατροπαιχνίδια, τραγουδάμε, παραμυθοπαρέα, μαθαίνω τα δικαιώματά μου, Ιταλικά, Γαλλικά, σκάκι. Η ανταπόκριση ήταν πάνω από κάθε προσδοκία, ήταν εξαιρετική. Πέρσι ξεκινήσαμε με 280 μαθητές ηλικίας 4 έως 12 ετών, που ελεύθερα και χωρίς καμία δική τους οικονομική επιβάρυνση συμμετείχαν σε εργαστήρια. Φέτος η αλήθεια είναι ότι αυτό που παρατηρήσαμε είναι ότι οι γονείς ερχόντουσαν πιο στοχευμένα στις εγγραφές. Φέτος το αλληλέγγυο σχολείο μας φιλοξενεί περίπου στους 250 μαθητές και αυτό που είναι αξιοσημείωτο είναι ότι παρατηρούμε ότι στα τμήματα μελέτης συμμετέχουν κυρίως παιδιά από ξένες χώρες, είτε είναι επειδή τα ίδια αλόγλωσσα είτε οι γονείς τους, γεγονός που φανερώνει τις τρομακτικές ανάγκες που προκύπτουν και το πρωινό σχολείο αδυνατεί να τα καταφέρει. Στο σχολείο αυτό δεν επιχειρήσαμε να γίνει αναπαραγωγή του πρωινού σχολείου, με το αυστηρό πλαίσιο που πιέζει τόσο το μαθητή όσο και τους δασκάλους, αλλά να χαρακτηρίζεται από παιδαγωγική ελευθερία. Κινηθήκαμε σε 3 βασικούς άξονες: το γνωστικό, πρώτα απ' όλα, που είναι η μελέτη και η προετοιμασία των μαθημάτων για την επόμενη μέρα και το να μάθουν τα παιδιά κάποια ξένη γλώσσα. Δεύτερος άξονας ήταν έκφρασης και δημιουργίας, όπου τα παιδιά μπορούσαν να μαθαίνουν χορό, μουσική, θεατρικό παιχνίδι και διάφορες παράλληλες δράσεις με θεματολογία είτε εκπαιδευτική είτε συμβουλευτική γονέων, όπως είναι και αυτή που ετοιμάζουμε στις 2 Απρίλη, που θα μιλήσουμε για τον ηλεκτρονικό εκφοβισμό. Να πω στο σημείο αυτό ότι και εμείς οι δάσκαλοι έχουμε την ανάγκη να υπάρξουμε σε ένα σχολείο πιο ελεύθερο, που να εκφράζονται όλοι χωρίς καλούπια, χωρίς προκαταλήψεις, χωρίς την πίεση εξωτερικών παραγόντων. Να επικοινωνούμε με τους γονείς, να παλεύουμε και να αγωνιζόμαστε από κοινού για ένα σχολείο όχι όπως μας το επιβάλλουν, αλλά για ένα σχολείο ισοτιμίας, ίσων ευκαιριών, ανοιχτό στην κοινωνία, ανοιχτό για όλα τα παιδιά, ένα πραγματικά ουσιαστικό δημόσιο δωρεάν σχολείο. Επειδή μια εικόνα ισοδυναμεί με 1000 λέξεις, θα σας αφήσουμε να δείτε λίγες εικόνες από το σχολείο μας, από διάφορα εργαστήρια και ελπίζουμε να μην σας κουράζαμε. Ευχαριστούμε πολύ.